Γεια σας, τι κάνετε, ελπίζω να είστε καλά. Έχουμε πάρα πολλούς μήνες να τα πούμε στο YouTube, συγκεκριμένα 5 μήνες αν θυμάμαι καλά από το τελευταίο βίντεο, το οποίο για κάποιο λόγο τώρα έχει αρχίσει να ανεβαίνει το βίντεο αυτό και σας ευχαριστώ πολύ για το support σας. Όσοι δεν το έχετε δει, μπορεί να εμφανιστεί καμιά καρτελίτσα εδώ πάνω. Λοιπόν, στρατηγίες που είχα χαθεί, λοιπόν, αυτούς τους μήνες που έλειπα έκανα live stream στο Trovo. Link θα βρείτε στην περιγραφή για το Trovo, εκεί έχουμε αρχίσει λαϊβάκια. Αν και τώρα όσοι είστε φοιτητές, ξέρετε πρόοδους και εξεταστικές δεν έχουμε πολύ χρόνο, αλλά όποτε μπορούμε ανοίγουμε. Και σίγουρα μετά την εξεταστική και αυτή τη εβδομάδα που θα μπει, δηλαδή από τις 23 του μήνα και μετά, μέχρι την εξεταστική που αρχίζει μια φλεβαρδικιά μου εξεταστική, θα ανακοινώσω στο Instagram που είναι και αυτό στην περιγραφή και μπορεί να εμφανιστεί και κάπου εδώ. Θα ανακοινώσω το πρόγραμμα για τη βδομάδα αυτή για τα live streams, τι ώρα θα κάνουμε, πότε, ποιες μέρες κτλ. Οπότε να έχουμε πάει Trovo. Καλά πάμε μέχρι τώρα. Είχα πει ότι και στους 100 followers στο Trovo θα κάνω ένα giveaway, όπως επίσης και στους 1000 subscribers του YouTube θα κάνω και εκεί ένα giveaway. Το ανακοινώνω τώρα για πρώτη φορά. Από ό,τι βλέπετε εδώ έχουμε επιστρέψει με ένα ακόμα βίντεο unboxing, μια καινούργια προσθήκη του καναλιού. Μιας και ήταν Χριστούγεννα, είπα να πάρω ένα δώρο στον εαυτό μου. Οπότε πήραμε ένα laptop, καθώς τώρα είμαι φοιτητής. Εγώ σπουδάζω σε Σούδα, σχολείο Μποροπλιάρχων, και η μητέρα μου μένει στο Ηράκλειο και αντίστοιχα ο πατέρας μου στο Ρέθινο. Οπότε όταν φεύγω από τη Σούδα και χρειάζομαι τον υπολογιστή μου για τη σχολή, για κάποιες δουλειές, δεν μπορώ να παίρνω το σταθερό, το θηρίο μαζί μου. Οπότε πήραμε ένα λαπτοπάκι, το οποίο θα σας το δείξω σε λίγα λεπτά. Αλλά πρωτού σας το δείξω, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe στο βίντεο, όπως είπα, να φτάσουμε τους 1000 subscribers, και να πάτε και κάτω στο link στο Trovo να κάνετε ένα account, γιατί αν δεν κάνετε account και μπείτε στο stream δεν μετράει ο viewer, μα είναι ούτε ένα λεπτό υπόθεση, ένα email βάζει και ένα κωδικό και να με υποστηρίξετε με αυτόν τον τρόπο. Οπότε νομίζω πως τώρα είμαστε έτοιμοι να πάμε στο unboxing. Λοιπόν, στο σημερινό unboxing, το laptop που πήρα το βρήκα έχει προσφορά από ένα κατάστημα εδώ στην Ελλάδα. Είναι ένα HP Pavilion, το οποίο από 900 ευρώ είχε πέσει στα 700. Είχα σκοπό να πάρω ένα άλλο που ήταν αυτό εξίσου σε προσφορά, αλλά δεν πρόλαβα την προσφορά του. Είχε γίνει ένα μπέρδεμα, οπότε πήραμε αυτό. Είναι λίγο πιο κάτω τα specs του, αλλά είναι παρόμοια. Και λοιπόν, θα σας δείξω το κουτί. Λοιπόν, είναι εδώ HP. Ένα χάρτη να πω τι είναι, τόσο. Και μέσα είναι το καλό πράγμα. Οπότε τώρα θα το βγάλουμε να σας το δείξω. Είναι και βαρύ, είναι 2 κιλά. 2 κιλά είναι. Έχουμε εδώ το τούβλο μας, τη φόρτιση. Εδώ που έρχεται με αυτό εδώ το καλωδιάκι και συνδέεται με αυτό εδώ, με το φύς αυτό εδώ. Δεν μας το ασχολεί. Το πετάμε πίσω. Εξελέγω και το φοιτητικό μου σπίτι, δείτε το. Λοιπόν, εδώ έχουμε δικές χρήσεις, σου λέει πως να ανοίξει για πρώτη φορά το laptop, σου να το βάζει στη φόρτιση και να πατήσει το κουμπί που ανοίγει και μετά σου δείχνει τι έχει το laptop. Λοιπόν, και τώρα θα βγει το καλό πράγμα. Είστε έτοιμοι? Θα πω και τι είναι 2 κιλά, πως 1 και 98, 1 και 98. Ένα το... και έχει εδώ χρωματάκι, τώρα θα δείτε τι τσαχπινιά έχει το laptop. Λοιπόν, η κούτα δεν έχει κάτι άλλο μέσα, τίποτα άλλο γιατί πίσω. Λοιπόν, θα βγάλουμε τα προστατευτικά από το laptop τώρα. Πάει το πρώτο, παιδιά. Ήρθαμε. Δεν είναι πολύ βαρύ, εντάξει. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ. Έχει πράσινο HP εδώ. Να το φαίνεται στο φως, εδώ πράσινο HP έχει. Είναι matte μαύρο. Από πίσω, εδώ γράφει Pavilion. Δεν το βλέπετε ανάποδα, γράφει Pavilion. Εδώ είναι για να παίρνει τον αέρα του. Τα χαρακτηριστικά θα σας τα πω σε λίγο, περιμένετε, ωραία. Εδώ είναι για τον αέρα του. Λοιπόν, και ξεκινάω, γράφει εδώ Pavilion. Τώρα το παρατήρησα, περιμένετε εδώ. Κάπου, να το φαίνεται, τέλος πάντων. Λοιπόν, και πρωτού το ανοίξουμε, να σας πω τα τεχνικά χαρακτηριστικά του. Λοιπόν, είναι ένα laptop με ένα Ryzen 5 4300U, που σημαίνει ότι έχει ενσωματωμένη κάρτα γραφικών, αλλά έχει και κάρτα γραφικών μέσα, το οποίο όταν το ανοίξεις πρέπει να κάνει μια ρύθμιση, να απενεργοποιήσει την ενσωματωμένη κάρτα γραφικών και να ενεργοποιήσει τη δικιά του. Λοιπόν, θα φτάσουμε και στην κάρτα γραφικών να έχει.
Έχει 8GB RAM στα 3200 MHz DDR4. Έχει 512 GB NVMe SSD, σκληρό δίσκο, χωρητικότητα. Έχει κάρτα γραφικών 1650 Ti, σωστά θυμάμαι. Και η διαφορά με το laptop που ήθελα να πάρω και με αυτό που πήρα είναι η οθόνη. Ο επεξεργαστής, γιατί το άλλο laptop είχε τον 5600, αυτός έχει το 4600 και είναι 0,3 GHz διαφορά, μικρή διαφορά, εντάξει δεν το θέλω και για gaming πολύ, ένα λουλάχι θα παίζουμε και αν εγώ θα πει εργασίες και τα λοιπά, λίγο να φτιάχνω βιντεάκι, λίγο Photoshop και τα λοιπά. Αυτή είναι η διαφορά τους και η βασική διαφορά τους είναι στην οθόνη. Αυτό που ήθελα να πάρω έχει 144 Hz, ενώ αυτό εδώ έχει 75 από ό,τι μου είπαν το κατάστημα, γιατί δεν γράφει στα specs ούτε στο ίντερνετ ούτε στο κατάστημα τι οθόνη έχει, αλλά το κατάστημα μου είπε ότι έχει 75 Hz. Ούτε αυτό με πειράζει, δεν το θέλω για gaming, το θέλω για να κάνω τη δουλειά μου όταν φεύγω από αυτό εδώ το σπίτι. Φεύγω και το ψυγείο μας. Θα το ανοίξω το laptop, θα το βάλω στη φόρτιση, να το ανοίξω. Να σας το δείξω από μέσα. Δεν ξέρω αν κατέβασω κανένα game, αλλά από ό,τι μου είπανε σίγουρα σηκώνει LOL. Σίγουρα σηκώνει Apex, low με medium, σίγουρα το σηκώνει. GT σίγουρα, standard. Γενικά σηκώνει mid-range laptop, εντάξει. Τα παιχνίδια που παίζει ένα mid-range PC με λίγο πιο low FPS θα το παίζει αυτό. Από ό,τι μου είπανε, έχει πολύ καλή ψήξη, δηλαδή θα μου ανεβάζει πολλές θερμοκρασίες. Αλλά αυτό θα το δούμε και στην πράξη. Οπότε το ανοίγω και σας ενημερώνω. Πριν όμως το ανοίξω να μπούμε μέσα στο λογισμικό, το οποίο δεν σας είπα ότι έρχεται με Windows 11, όχι με 10, με τα 11 έρχεται. Αλλά θέλω να σας δείξω. Λοιπόν, θα σας πάρω μαζί μου τώρα, θα σας πάρω. Λοιπόν, δείτε εδώ τώρα, δείτε εδώ. Εδώ βλέπω το PC μου. Δείτε εδώ ρε. Τι βλέπω ρε. Λοιπόν, έχει εδώ για την οθόνη. Έχει ίντσες 15,6. 15,6. Το προστατικό θα δείξει την οθόνη. Έχω ένα λάπτοπ πολλά χρόνια. Πρέπει το προστατευτικό που πάει αυτό πίσω. Και θα σας δείξω μέσα πως είναι. Πριν μπούμε μέσα. Λοιπόν, έχει 15 Full IPS οθόνη. 15,6 ίντσες. Έχει αυτές εδώ το πράσινο πληκτρολόγιο. Και τα ηχεία πολύ ωραίες λεπτομέρειες. Λοιπόν, θα σας τα δείξω επιτοπίως. Λοιπόν, τώρα βλέπετε εδώ το laptop, είναι matte μέσα, έχει πράσινο keyboard. Έχει εδώ τα ειδησιότητες του WASD για να έχει καλύτερη αφή και να τα πατάς πιο ωραία. Εδώ τώρα τις λεπτομέρειες, βλέπετε εδώ το σχηματάκι το ωραίο στα ηχεία. Το logo της HP. Τώρα το εξεργαστή που έχει, την κάρτα γραφικών. Και θα το βάλουμε στη φόρτιση για να το ανοίξουμε. Λοιπόν, μετά από αρκετή ώρα χρήση του laptop, το φόρτισα, κατέβασα πράγματα, κατέβασα 2-3 παιχνιδάκια. Έχω να πω ότι είμαι πολύ ικανοποιημένος. Λοιπόν, το λολάκι το παίζει άνατα τα high, ξέρετε κλασικά. Παίξάκι παίζει εκεί low, medium με καμιά 70-80 fps, πολύ κομπλέ, είναι πολύ smooth. GT δεν έχω κατέβασει ακόμα, δεν πρόλαβα γιατί ήθελε κάποιες ώρες. Οπότε, αλλά από ό,τι βλέπω με τα games που έχω δει ήδη, θα το παίζει με καμιά 80 fps και αυτό, κάπου medium high εκεί θα το παίζει. Και βασικά τα παίζει όλα αυτά τα πολύ βαριά games, δηλαδή παίζει Fortnite, παίζει LOL, παίζει Apex, παίζει GTA. Αν είχε παραπάνω RAM θα παίζει και Warzone, αλλά με τη RAM αυτή μπορεί να κολλάει λίγο, γιατί έχει 8GB RAM, δεν έχει 16 που θα ήθελα, αλλά δεν πειράζει. Η οθόνη είναι πολύ ωραία, μου αρέσει. Τα πλήκτρα έχουν πολύ ωραία αίσθηση στο χέρι και στο κλικ που κάνουν, είναι φωτιζόμενα. Και το WSD που λέει ότι είναι gaming πλήκτρα ισχύει, το καταλαβαίνεις μόνο και μόνο από το πάτημα. Το touchpad έχει zoom in και zoom out με τα δάχτυλα. Ξέρω, αν κάνεις έτσι στο touchpad κάνει zoom στο page που είσαι, κάνει zoom στην οθόνη του laptop. Άμα κάνεις έτσι κάνει zoom, βγάζει screenshot κτλ. Είναι ωραίο, πολύ ωραίο feature αυτό. Τα ηχεία του είναι πολύ αξιοποιητικά, μου αρέσουν. Η κάμερα του είναι πολύ ωραία. Το μικρόφωνο δεν έχω δοκιμάσει ακόμα. Θα πω στο Discord αυτές τις μέρες που έτσι θα φύγω ή να πάω στο σπίτι μου για να δω τους δικούς μου. Θα το δοκιμάσω και στο Discord τα μικρόφωνα που τα παιδιά τη γνώμη τους. Το laptop όπως είπα θα το έχω για κανένα λουλάκι, για λίγο edit, για λίγο Photoshop κτλ. Απλά πράγματα τα οποία τα σηκώνει και με το παραπάνω. Τα λεφτά του τα αξίζει, βέβαια με 900 ευρώ που έχει
παίρνεις πολύ καλύτερα πράγματα. Δεν συμφέρει να το πάρεις 900 ευρώ. 700 που το πήρα εγώ, σας λέω για την τιμή, 700 ευρώ που το πήρα εγώ, είναι μια χαρά για τα λεφτά του. Δηλαδή με 700 ευρώ δεν βρίσκεις λάπτοπ με 1650 Ti, 8 GB RAM και Ryzen 5 4600 στα 3 GHz. Δεν βρίσκεις. Αλλά γενικά είναι να παίρνετε τέτοια λάπτοπ σε προσφορές, καθώς με τα ίδια λεφτά μπορείς να φτιάξεις ένα σταθερό υπολογιστή, στον οποίο τον έχετε δει, έχετε δει τα live, έχετε δει τα βίντεο στο YouTube, οπότε δεν μου χρειάζεται ένα σταθερός, μια αναβάση στο σταθερό, μου χρειάζεται ένα λάπτοπ για να μπορώ να το παίρνω μαζί μου. Λοιπόν, τι μένει να πάρουμε για το λάπτοπ? Μένει να πάρουμε ένα μποντίκι για να μην χρησιμοποιώ του σταθερού γιατί δεν έχω, ακουστικά, και μια θικούλα, αλλά προς το παρόν έχω μια τσάντα, θα το βόλεψω εκεί, να μην βγάζει ζωνιστή κτλ. Και αυτό ήταν το λάπτοπ, σας το στείλω αναπιφύλακτα, αξίζει full τα λεφτά του. Δηλαδή θα το έπαιρνε και με κλειστά μάτια, άμα το θες για edit, άμα το θες για photoshop, άμα το θες για να παίζει game'άκια ακόμα mid-range μέχρι, δηλαδή σας λέω και Warzone μπορεί να παίξει, αλλά θα το παίζει ξέρω με 40-50 fps. Έχει ικανοποιητικό σκληρό δίσκο, μου πέταξε ενημέρωση για τα Windows 11, αλλά δεν ξέρω αν το δουλεύω, οπότε το κράτησα στα Windows 10 που ξέρω αν το δουλεύω. Πείτε μου τη γνώμη σας κάτω, έχω ακόμα περιθώριο για να πατρέψω στο Windows 11. Πείτε μου, αξίζει ή όχι, γράψτε μου κάτω στο σχόλιο. Αυτό ήταν το review για το laptop. Να το βλέπετε εδώ πίσω με το ρολάκι ανοιχτό. Το έχω αφήσει. Λοιπόν, γράψτε μου στα σχόλια τι άλλο θέλετε να δείτε, τι gaming βίντεο θέλετε στο κανάλι ή τι άλλο content. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα subscribe, ένα follow στον τρόπο από κάτω, ένα follow στο Instagram που θα ενημερώνει για streams και άλλα βίντεο όπως αυτό. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που ελπίζω να είναι πολύ πολύ σύντομα. Γεια σας! Why self-life? We ran out that shit, we ran out the money, we ran out that shit.